Κυρίες και κύριοι, προσοχή, προσοχή! Καινούργια εκπομπή στο YouTube. Ναι, κυρίες και κύριοι. Επιτέλους θα κάνω ένα όνειρό μου πραγματικότητα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Θέλω πάρα πολύ καιρό να κάνω μία ενότητα στο YouTube, γιατί έβλεπα ότι υπάρχει μια έλλειψη πάνω σε αυτό το πράγμα και πολλοί κόσμος μάλιστα μου το ζήταγε, μου έλεγε γιατί δεν το κάνεις, γιατί δεν το κάνεις. Ήθελα πάρα πολύ να το κάνω, αλλά ήμουν αρκετά αναβλητική και χρόνια τώρα αυτό, και είναι απίστευτο πώς πήρα τη δύναμη τώρα που βρίσκομαι γενικά περνάω δύσκολα προσωπικά και το έχω πει. Δεν είναι θέμα υγείας, γιατί πολλοί κόσμος με ρωτάει, οπότε δεν θέλω να ανησυχείτε όσον αφορά το θέμα υγείας, δεν τίθεται τέτοιο θέμα. Λοιπόν, και ήθελα ιδιαίτερα τώρα να δείξω στον κόσμο πώς από μια πολύ δύσκολη προσωπική στιγμή μπορεί να ζει κάποιος, πώς μπορεί να γίνει ένα μεγάλο όνειρό του πραγματικότητα, ότι μπορεί να υπάρχουν αυτές οι αντιθέσεις στη ζωή και να βρεις τη δύναμη με τη στήριξη ανθρώπων γύρω σου να κάνεις κάτι που πάντα ήθελες. Και ένα πράγμα που πάντα εγώ ήθελα να κάνω, μία εκπομπή η οποία υπάρχει έλλειψη, γι' αυτό ήθελα να κάνω αυτή την εκπομπή, όσον αφορά το φαγητό και τις vegan συνταγές, τις vegan μαμαδίστικες συνταγές. Να μπορεί να δείξει στον κόσμο πόσο νόστιμες, εύκολες και φανταστικές είναι αυτές οι συνταγές. Γιατί υπάρχει μια έλλειψη στο θέμα αυτό, στο θέμα διατροφή στα μέσα. Οπότε γι' αυτό ήταν μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία να μπορέσω να δώσω εγώ τα φώτα μου, επειδή είμαι πολύ καιρό vegan, είμαι μανούλα, ξέρω τι αρέσει στα παιδιά, τι είναι υγιεινό για τα παιδιά και μπορώ να προσφέρω για όλο τον κόσμο και για τους καινούριους vegans και για τις καινούριες vegan μαμάδες, μπαμπάδες, αλλά και για τους κρατοφάγους, τους χορτοφάγους, τους πεσκατέρες, whatever, που θέλουν να εντάξουν τη φυτική διατροφή περισσότερο στη ζωή τους για περιβαλλοντικούς λόγους, για ηθικούς λόγους και για λόγους υγείας, και θέλω να τους δείξω πόσο εύκολα, νόστιμα και όμορφα και δημιουργικά μπορεί να γίνει αυτό. Tis the season to be jolly, la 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 la. Όχι βρε, δεν το έκανα καμπανάκι για να έρθεις εσύ σαν τα καημένα τα προβατάκια. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σήμερα θα μάθουμε να φτιάχνουμε αμερικάνικα cupcakes. Στην Αμερική τα cupcakes είναι λες και είναι, δεν ξέρω, τόσο σημαντικά όσο, δεν ξέρω, ο πύραυλος της NASA. Δηλαδή τα cupcakes είναι το α και το ω των πάντων. Ως λοιπόν μισή Αμερικάνα, γνωρίζω πάρα πολύ καλά πώς είναι τα καλά cupcakes, και βέβαια όταν ήρθα στην Ελλάδα και άρχισε αυτό το πράγμα να γίνεται και εδώ, έβλεπα ότι δεν είχε καμία σχέση με το αμερικάνικο φανταστικό cupcake, όπως όταν πας να φας σουβλάκια στην Αμερική ή στην Αγγλία, λες τι σχέση χάλι είναι αυτό, δεν έχει καμία σχέση. Οπότε μου πήρε πάρα πολύ καιρό να καταφέρω να καταλήξω σε μια συνταγή η οποία να είναι ακριβώς σαν τα αμερικάνικα cupcakes, αλλά σπιτική. Και μετά μου πήρε άλλο τόσο καιρό, όταν έγινα vegan, να καταφέρω να veganοποιήσω αυτή τη συνταγή και να φτάσω στο ίδιο αποτέλεσμα και ακόμα καλύτερα, έχω να σας πω. Οπότε σήμερα θα μάθουμε και για τους vegans να φτιάχνουν vegan cupcakes, να χαίρονται πάρα πολύ τα παιδάκια τους στα πάρτι κτλ. Αλλά και για τους κρατοφάγους, vegetarians, whatever, για να μπορούν να κάνουν και αυτοί έτσι cupcakes πιο περιβαλλοντολογικά friendly, πιο φιλικά προς το περιβάλλον, πιο ηθικά, μπορεί να θέλουν να το δοκιμάσουν, να το δούνε και πώς τους ταιριάζει. Σίγουρα είναι μια φανταστική συνταγή για όλους, εκεί θέλω να καταλήξω. Λοιπόν, ξεκινάμε. Λοιπόν, θα χρειαστούμε, τι είναι αυτό, ναι, ένα κουτάλι του γλυκού ξύδι. Ένα κουτάλι του γλυκού βανίλια, θα βάλετε λαδάκι φυτικό, δύο πράγματα πάνε σε αυτή τη συνταγή, ή ηλιέλαιο ή λιωμένο λάδι καρύδας, πάει καταπληκτικά. Για πιο εύκολο εγώ έβαλα ηλιέλαιο, το οποίο θα είναι, κάτσε να δω γιατί έχω γράψει εδώ, δεν βλέπω πια, έτσι. Το ηλιέλαιο θα είναι 75 γραμμάρια ή 1 τρίτο της κούπας, αλλά γενικά στα γλυκά
γενικά πηγαίνετε με τα γραμμάρια, γιατί θες να έχεις επιτυχία, είναι πιο δύσκολο αν δεν πηγαίνεις με τα γραμμάρια. Και γενικά είμαι πάρα πολύ free, δηλαδή σε αυτό το κανάλι θα είμαστε τελείως free, χαλαροί, να διασκεδάζουμε, να μην αγχωνόμαστε στην κουζίνα, αλλά όταν κάνουμε γλυκά, πρέπει λίγο να είμαστε στη συνταγή, έτσι, να την ακολουθούμε πιστά, για να γίνει μετά χαμός, να είναι το αποτέλεσμα τέλειο. Λοιπόν, τι άλλο, λοιπόν, εδώ πέρα έχω μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα. Θα σας έλεγα να μην πέρατε αυτή τη σόδα όταν βάζετε για φαγητό, που χρησιμοποιείτε στο φαγητό, αυτοί που χρησιμοποιούν γενικά, να παίρνετε μία σόδα χωρίς αλουμίνιο. Έχει σημασία. Αλλά τέλος πάντων, μισό κουταλάκι του γλυκού σόδα, ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder, 1/4 του κουταλάκι του γλυκού αλάτι, ζάχαρη. Πόσο είναι η ζάχαρη, ρε παιδιά, και θέλω να σας στέλνω και σε κούπες και σε γραμμάρια, ό,τι βολεύει τον καθένα, αλλά ξαναλέω καλύτερα γραμμάρια. 3/4 της κούπας ζάχαρη, 65 γραμμάρια ζάχαρη, 1/3 της κούπας κακάο σκόνη χωρίς ζάχαρη, δηλαδή μην έχει ζάχαρη αυτό το κακάο που θα αγοράσετε σκόνη, 1/3 της κούπας ή 40 γραμμάρια, μία κούπα και 2/3 της κούπας αλεύρι, 120 γραμμάρια, αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 250 ml ή γραμμάρια τέλος πάντων, γάλα σόγιας, δεν θέλω άλλο γάλα, μόνο γάλα σόγιας, ούτε βρώμης, ούτε καρύδας, ούτε αμυγδάλου, το γάλα σόγιας γενικά κρατάει στη ζαχαροπλαστική πάρα πολύ καλά. Γάλα σόγιας, όχι άλλο γάλα. Αυτά είναι τα υλικά μας, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με το γάλα σόγιας, το οποίο θα βάλουμε, γίνεται λίγο σαν ξινόγαλα. Βάζουμε δηλαδή μέσα στο γάλα σόγιας το ξιδάκι μας, το ένα κουταλάκι του γλυκού ξύδι, το ανακατεύουμε και το αφήνουμε στην άκρη. Αυτό θα γίνει λίγο σαν ξινόγαλα, το αφήνουμε στην άκρη για 10 λεπτά περίπου. Και συνεχίζουμε. Θα βάλουμε... Θέλουμε να κοσκινήσουμε, έτσι, έχει σημασία, γιατί όταν το κάνουμε αυτό γίνεται πιο fluffy. Είπαμε θέλουμε να είναι σαν συννεφάκια τα cupcakes μας, όχι σαν ντούβλα. Εντάξει, οπότε βάζουμε λοιπόν το αλευράκι μας, βάζουμε το αλατάκι μας, κάτσε να το βάζω στην άκρη, βάζουμε το baking powder, βάζουμε τη σόδα μας, βάζουμε και το κακάο. Λοιπόν, αυτό θα το κοσκινήσουμε μία φορά, έτσι να ανακατευτεί ωραία. Και προθερμαίνουμε το φούρνο μας στους 180. Να ετοιμάζεται ο φούρνος, να ζεσταίνεται, να μην περιμένουμε μετά. Αν βλέπετε τα σκυλιά μου να πηγαίνω έρχονται, είναι γιατί έχω 2 σκυλιά και έχω και ένα γατάκι, γλυκούλη, την οποία τη λέμε και τόφου. Την ονομάσαν τα παιδιά, εντάξει, το θεωρήσαμε πάρα πολύ αστείο να ονομάσουμε ένα γάτι τόφου. Είπαμε πολλά ονόματα, πατάτα, μπρόκολο, κάτι κουλά, αλλά το τόφου νομίζω πραγματικά ξεπέρασε κάθε άλλο όνομα από θέμα κωμωδίας. Λοιπόν, το κάναμε και αυτό, και αφού το κάναμε και αυτό, αφού έχουν περάσει 10 λεπτάκια, για να έτσι λίγο το ξινόγαλά μας να έχει γίνει λίγο πιο πικτό, θα βάλουμε μέσα την βανίλια μας, το λαδάκι μας και τη ζαχαρίτσα μας και θα ανακατέψουμε. Ναι, κάνω και ήχους όταν μαγειρεύω. Γενικότερα. Λοιπόν, είμαι sound effect. Λοιπόν, τώρα, αυτά τα υγρά στοιχεία θα τα βάλουμε στα στεγνά μας στοιχεία. Θα πάρουμε μια σπάτουλα και θα κάνουμε έτσι στη μέση μια τρύπα. Δεν χρειάζεται αυτό, απλά το κάνω εγώ έτσι. Και θα ρίξουμε τα υγρά στοιχεία μέσα και θα σιγουρέψουμε ότι μπήκαν όλα, γιατί τώρα εμένα μου είναι μια ζάχαρη εδώ. Ήθελε λίγο καλύτερο ανακάτεμα και να το βάλεις κατευθείαν, όχι ότι παίζει κανένα ρόλο, μπορείς να το βάλεις και τώρα.
για ευκολία. Λοιπόν, και ανακατεύουμε, αλλά απαλά. Όσο πιο απαλά κάνουμε τη διαδικασία αυτή, τόσο πιο αφράτα θα γίνουν τα cupcakes μας. Απαλά. Δεν θέλουμε να παραανακατέψουμε, γιατί δεν θα γίνουν αφράτα σαν συννεφάκια τα cupcakes. Θέλουμε όσο. Δεν πειράζει να μείνουν έτσι μικρά, έτσι στρογγυλά μέσα στην ζύμη μας, στο μείγμα μας, όχι στη ζύμη μας. Δεν θέλουμε βέβαια να υπάρχει έτσι μικρά στοιχεία με στεγνό στοιχείο, δηλαδή σκονίτσες. Αλλά να υπάρχουν γρομπαλάκια, αυτή είναι η λέξη που προσπαθούσα να βρω, πολύ δύσκολη αυτή η λέξη, γρομπαλάκια. Δεν μας νοιάζει να έχει το μείγμα μας γρομπαλάκια. Θυμίζω στον κόσμο ότι είμαι δίγλωση, δηλαδή η πρώτη μου γλώσσα είναι τα αγγλικά, οπότε καμιά φορά δυσκολεύομαι να βρω λέξεις. Ίσως γι' αυτό κάνω ήχους, αρκετούς ήχους. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Ως εκεί, δεν ανακατεύω άλλο. Ως εκεί. Αν θέλετε να συνεχίσετε, πείτε στον εαυτό σας σταματήσετε. Θα το βάλουμε μέσα σε αυτά εδώ. Πρέπει να αγοράσετε τέτοια για τα cupcakes, δεν γίνεται διαφορετικά. Είναι τα καλύτερα λεφτά που θα δώσετε ποτέ. Και σε κάθε σούπερ μάρκετ έχει διάφορα έτσι που μπορείτε να βάζετε μέσα γιορτινά. Τώρα έχουμε Χριστούγεννα, ας πούμε, οπότε πήρα αυτά. Τα βάζετε στο κάθε ένα και θα βάλουμε σε κάθε, έτσι λίγο πριν να γεμίσει. Δεν θέλουμε να γεμίσει τελείως, αλλά σχεδόν μέχρι πάνω. Σχεδόν μέχρι πάνω. Θα το βάλουμε στο φούρνο, όπως είπαμε, τον έχουμε προθερμάνει στους 180, στη μέση θα το βάλουμε, για 14 λεπτά περίπου παίρνει. Μπορεί να πάρει μέχρι και 18. Πώς βλέπουμε ότι είναι έτοιμα τα cupcakes μας? Παίρνουμε μια δοντογλυφίδα, δεν ανοίγουμε καθόλου μέχρι να περάσουν 14 λεπτά. Εκεί πέρα να τα βλέπουμε να ψιλοείνε, να έχουν φουσκώσει. Βάζουμε μία οδοντογλυφίδα στη μέση, σε ένα, και αν βγει έξω καθαρή σημαίνει ότι είναι έτοιμο. Αν βγει έξω και έχει πράγματα, σοκολάτες και μείγμα πάνω, δεν είναι έτοιμο, περιμένουμε. Πάει γύρω από τα 14 μέχρι τα 18 λεπτά, κάπου εκεί. Ο κάθε φούρνος είναι διαφορετικός, θα το δείτε. Λοιπόν, περάσανε γύρω στα 17 λεπτά με 18. Γενικά θέλω να τα αφήνω λίγο παραπάνω να σιγουρέψω ότι έχουν γίνει. Βέβαια, όχι πολύ παραπάνω, μην μας βγουν και στέλνα. Πάμε να δούμε τι έχει συμβεί εδώ πέρα. Αχ, Χριστέ μου. Αχ, τα δώρα του Θεού. Σε εμάς τους ανθρώπους είναι και Χριστούγεννα. Να βγήκε και η ευθεία φωτός. Σε ευχαριστώ, Θεέ, για τα cupcakes. Σε ευχαριστώ. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ. Λοιπόν, τα αφήνουμε να κρυώσουνε. Βέβαια, εγώ δεν μπορώ να περιμένω και θα σας παρανόμως δείξω ένα για να δείτε τι κουκλί είναι. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, η αγάπη αυτή δεν πεθαίνει. Μυρίζεις τόσο όμορφα. Αγκατάλληλο για ενηλίκους. Λοιπόν, να το cupcake μας, να το κουκλάκι μας. Το βλέπετε? Πάμε να φτιάξουμε λοιπόν τώρα το frosting για τα cupcakes μας, που είναι από τα καλύτερα στοιχεία του cupcake, το frosting. Σήμερα θα σας δείξω το vanilla frosting, που είναι και το πιο σύνηθες και κλασικό και το δικό μου αγαπημένο. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 300 γραμμάρια λευκή κρέμα, είναι σαν την κρέμα Φιλαδέλφια τυρί, σε vegan, υπάρχουν πολλά στο εμπόριο. Θα χρειαστούμε 25 γραμμάρια φυτικό τυρί, αλλά θέλω τυρί έτσι σε αλουμινόχαρτο,
Το έχω ήδη κόψει να είναι έτοιμο. Για να είναι, συνήθως αυτά είναι πιο σκληρά. Δεν θέλω να είναι αυτό που είναι σαν αληθή. Χρειαζόμαστε σκληρό βούτυρο για τη συνταγή μας, για το frosting. Κατάφερα και το είπα. Ξεκινάμε λοιπόν. Το μόνο που θα χρειαστούμε είναι αυτό εδώ, έτσι. Όσοι δεν έχετε, πάρτε. Εγώ δεν έχω τίποτα άλλο, έχω αυτό. Με έχει βολέψει αφάνταστα. Και χτυπάμε λίγο, όχι πολύ, δηλαδή γύρω στα 10 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, τώρα θα ρίξουμε τη βανιλίτσα μας, ρευστή βανίλα, ένα κουταλάκι του γλυκού. Μπορείτε να βάλετε και βανιλίνη, που είναι πιο φτηνή. Η αληθινή βανίλα, ό,τι προτιμά ο καθένας. Λοιπόν, και τώρα θα ρίξουμε τη ζάχαρη άχνη. Πριν το κάνουμε αυτό, βέβαια, ανακατεύουμε και λίγο τη βανιλίτσα, λίγο ένα τσίκι. Λοιπόν, και τώρα σιγά σιγά, περνώντας, εδώ είναι η ζάχαρη άχνη, η οποία θα είναι γύρω, πάρτε ένα πακετάκι, το οποίο είναι γύρω στα 400 γραμμάρια, γύρω στα 390 γραμμάρια χρειάζεται, αλλά θα το δείτε κι εσείς σε σχέση με την πυκνότητα και τη ρευστότητα, πόσο θέλετε. Λοιπόν, για να δούμε, δηλαδή αν το δείτε πολύ ρευστό, βάλτε κι άλλη ζάχαρη άχνη. Ρίχνουμε έτσι από πάνω, λίγο και ανακατεύουμε και μετά ξανά. Ανακατεύουμε. Και ξανά, ήδη θέλω να φάω όλη την κρέμα αυτή. Παιδιά, είναι πολύ νόστιμο αυτό το frosting, πάρα πολύ, να το δοκιμάσετε. Είναι φανταστικό. Ωραία. Για να κάνουμε ένα έτσι, να δούμε. Δεν μπορείτε να το φανταστείτε αυτό που ζω. Αν δεν το φτιάξετε, δεν μπορείτε να φανταστείτε αυτό που ζω. Λοιπόν, τελειώσαμε με αυτό. Και τώρα θα χρειαστούμε και ένα, πώς τα λένε αυτά, σακουλάκια ζαχαροπλαστικής, ούτε θυμάμαι, σαν κορνέ, έτσι, το οποίο είναι έτσι, ωραία, και θα το κάνετε εσείς έτσι και θα ρίξετε, σιγά σιγά θα βάλετε μέσα το μείγμα σας, ωραία. Λοιπόν, για να βάλουμε, παιδιά, δεν. Να, τώρα αυτό δεν μ' αρέσει με την έννοια ότι είναι πολύ ρευστό. Γι' αυτό θα το βάλω στην κατάψυξη εγώ αυτό, πριν ξεκινήσω να το βάζω πάνω στα cupcakes μου, για να κρατάει πιο καλά. Λοιπόν, τελειώσαμε και το βάλαμε όλο, το κάνουμε έτσι, ωραία, παίρνουμε οτιδήποτε, ένα μπολ κάτι, για να μείνει έτσι λίγο όρθιο, και το βάζουμε στην κατάψυξη. Λοιπόν, τώρα, παίρνουμε τα cupcakes μας εδώ, μέχρι το αφήνουμε έτσι 15 λεπτά να κρυώσει και να έχει σώμα, ώστε να μπορούμε να το διαχειριστούμε καλύτερα. Και φέρνουμε τα cupcakes μας εδώ. Λοιπόν, έχουμε φέρει τα cupcakes μας εδώ πέρα. Θα τα βγάλουμε ένα-ένα και θα κόψουμε το πάνω μέρος, το οποίο είναι σκληρό, για να έχουμε μαλακά cupcakes από πάνω μέχρι κάτω, ώστε να πέφτει το frosting από πάνω, πολύ ωραία, και να είναι κατευθείαν μαλακό από μέσα. Και όσο κρυώνει στην κατάψυξη το frosting μας, να ξέρετε στο εμπόριο υπάρχουν πάρα πολύ ωραίες vegan έτοιμες ζαχαρόπαστες, όπως και ωραία vegan πραγματάκια τα οποία μπορείτε να σωλήσετε από πάνω. Κοιτάτε να είναι vegan γενικά, γιατί αλλιώς έχουν κάτι, χρησιμοποιούν, ας πούμε, θεωρείς ότι παίρνεις ένα γλυκό στα παιδιά σου που έχει πάνω ωραία διακοσμημένα πραγματάκια, καραμελίτσες, και έχουν μέσα εκρήματα εντόμων. Δηλαδή, γενικά είναι πολύ γιάκ η φάση. Κοιτάτε να είναι όντως γιορτινό, κοιτάτε να είναι vegan. Γιατί υπάρχουν πολλά πράγματα υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα στο εμπόριο. Ο κόσμος δεν έχει ιδέα. Ακόμα και αυτό το κόκκινο που είναι δύσκολο να βρεις vegan κόκκινο, υπάρχει. Λοιπόν, κόβουμε εδώ πέρα και θα φτιάξουμε, εγώ αυτό έχω επιλέξει να κάνω τα Χριστούγεννα. Όχι, δεν θέλω αυτό το πιάτο. Μπράβο. Θα πάρω αυτό για να φαίνεται πιο πολύ.
Για να είναι εύκολο, θέλουμε να είναι κάτι εύκολο, που να μην ζοριστείτε πολύ, αλλά να είναι γιορτινό και εντυπωσιακό. Λοιπόν, κόβουμε, έτσι, κόβουμε από τη ζαχαρόπαστά μας και φτιάχνουμε μικρές μπιλίτσες. Μικρά μπιλάκια. Πόσο εύκολο. Και θα δείτε πόσο ωραία φαίνεται πάνω στο frosting αυτό το πράγμα. Είναι σαν χριστουγεννιάτικες μπαλίτσες. Ορίστε. Μπαλίτσα. Ωραία. Εύκολα. Εύκολα, γιορτινά και ωραία. Και σπιτικά. Αμέ, τι νομίσατε. Λοιπόν, όλα δεν θέλουν κόπο, θέλουν τρόπο και όχι άγχος. Έτσι. Λοιπόν, κόβουμε και από το κόκκινο και φτιάχνουμε μερικές κόκκινες μπαλίτσες. Εντάξει, για κάθε σεζόν θα χρησιμοποιούμε τα χρώματα τα οποία είναι τη σεζόν. Εδώ πέρα ξέρουμε ότι, ξαναλέω, τα cupcakes είναι all season. Στη σεζόν των Χριστουγέννων επιλέγουμε κόκκινο και πράσινο που είναι τα βασικά χρώματα των Χριστουγέννων. Μπαλίτσες. Βγάζουμε από την κατάψυξη το frosting, παίρνουμε το πιέζουμε προς τα κάτω και παίρνουμε ένα ψαλίδι και κάνουμε μια πολύ μικρή, προς το τέλος, μικρό, στην αρχή όσο πιο μικρό γίνεται και μετά αν θέλετε κόβετε παραπάνω, γιατί μετά λιγότερο δεν μπορείς να κόψεις. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε γύρω-γύρω, να το γύρω-γύρω, να θέλει λίγο παραπάνω τώρα βλέπω εγώ. Λοιπόν, για πάμε. Αυτοί είμαστε. Και εδώ πέρα προσέχουμε να το έχουμε δυνατά από πάνω, να μην μας φύγει. Βλέπετε? Βλέπετε? Ορίστε ένα. Πάμε να κάνουμε και ένα δεύτερο. Πιέζουμε, πάντα το πάνω το πιέζουμε για να πηγαίνει προς τα κάτω. Λοιπόν, να και το δεύτερο. Λοιπόν, και βάζουμε τώρα τις μπαλίτσες. Το ξαναβάζω στην κατάψυξη. Λοιπόν, και βάζουμε τις χριστουγεννιάτικες μπαλίτσες. 1, 2, 1, 2 και 1. Δεν είναι μια γλύκα. Το βάζουμε και σε ένα ωραίο πιατάκι και να το χριστουγεννιάτικο μας cupcake.